Amdexela Studios με νέο βίντεο. Το καλοκαιράκι πέρασε, οι διακοπές μας τελείωσαν. Δεν μας έχει μείνει φράγκο, τα δώσαμε όλα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, γυρίζεις και σου χαλάει το κινητό. Λες, όχ, τώρα τι κάνω? Δεν έχω λεφτά, δεν έχω μία. Αλλά δεν μπορώ να μείνω χωρίς κινητό. Κάτι πρέπει να κάνω μέχρι να βρω λεφτά να πάρω κάτι που χρειάζομαι, κάτι καλό. Εδώ έρχεται η Fossibot και σου δίνει τη λύση. Πρόκειται για το νέο Fossibot F105 με τιμή μόλις τα 86 ευρώ. Δεν πρόκειται για ένα κινητό που θα σου δώσει δυνατές συγκινήσεις. Δεν πρόκειται για ένα κινητό που θα σου δώσει πολύ ευχάριστες στιγμές. Αν ψάχνεις κάτι τέτοιο, είσαι στο λάθος βίντεο. Πρόκειται για ένα smartphone ανθεκτικό το οποίο θα σου λύσει κάποιες καταστάσεις όπως αυτές που προαναφέραμε. Για του λόγου το αληθές, πάμε να δούμε τι γίνεται με το νέο μας τηλέφωνο. Εδώ λοιπόν έχουμε το Fossibot F105. Αυτό είναι σε σχεδίαση, είναι πάρα πολύ όμορφο, πολύ κομψό. Να διευκρινίσουμε από την αρχή για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις ότι εδώ έχει τη main κάμερα. Αυτές οι δύο δεν υφίστανται. Τις έχει βάλει μόνο για την εικόνα, έτσι, το design και για διακοσμητικούς λόγους. Δεν υπάρχουν αυτές οι δύο κάμερες που βλέπετε εδώ πέρα, μόνο αυτή εδώ πέρα και το φλασάκι εδώ. Λοιπόν, εδώ πέρα αν το φέρουμε κοντά μας λέει HD κάμερα. Εντάξει, τώρα τι HD κάμερα? Αυτό είναι το κινητάκι μας, το οποίο πραγματικά σε σύγκριση με άλλα δεν έχει καθόλου μα καθόλου μέταλλο. Καθόλου μέταλλο στο πλάι, εδώ στο πλάι, καθόλου όμως. Ούτε εδώ πέρα. Είναι όλο λάστιχο. Λάστιχο και καλής ποιότητας λάστιχο. Το υλικό του, το υλικό κατασκευής είναι πάρα πολύ καλό. Δεν το περιμέναμε για αυτή την τιμή. Μας έχει βάλει εδώ πέρα μια κάλυψη, έτσι, με μια μικρή ζελατινούλα, και ζελατινούλα εδώ πέρα έχει βάλει και στην οθόνη. Εδώ πέρα έχουμε το Type-C, το οποίο δεν έχει audio jack βέβαια, έτσι. Λοιπόν, και φαίνεται ότι κλείνει πάρα πολύ καλά, στεγανά, για να το προστατεύουμε από σκόνη, υγρασία και νερό. Πραγματικά, εντάξει, για την τιμή του είναι πάρα πολύ καλό. Εδώ έχουμε το συν-πλην του ήχου και το on-off. Έχουμε ξεχωριστό εδώ πέρα δακτυλικό αποτύπωμα. Οπότε και εδώ βάζουμε τη SIM card και την SD. Εντάξει, είναι συμπαθητικό κινητάκι. Μας θυμίζει λίγο, έτσι, σχεδιάκι Huawei με Leica που έβαζε. Εντάξει, Κινέζοι είναι, απομιμήσεις βάζουν. Να πούμε 2-3 χαρακτηριστικά. Καταρχήν, πρώτα για το μέγεθός του. Το μέγεθός του είναι 84 επί 177,7 επί 17,3 και το βάρος του είναι στα 375 γραμμάρια. Το υλικό κατασκευής είναι πολυανθρακικό με Corning Gorilla Glass 5 η οθονούλα του εδώ πέρα. Πολύ καλό για φτηνό κινητάκι. Έχει πιστοποιήσεις IP68, IP69K, Military STD 810H. Τα κλασικά, βγαίνει στα χρωματάκια μαύρο, μπλε και πράσινο. Κάνει κάτι γραμμούλες εδώ πέρα που αλλάζουν και εδώ πέρα σε μπλε και πράσινο. Εμείς έχουμε το μαύρο. Η οθόνη του είναι 6,74 ίντσες. Πρόκειται για TFT LCD IPS. Αναλογία απεικόνιση 20/9, ανάλυση 720 επί 1600 pixel, HD+. Εντάξει, θα θέλαμε να έχει μια Full HD, αλλά τη Full HD συνήθως τα βάζουν πάνω από 150 και πάνω συνήθως σε τιμή, τουλάχιστον τα Rugged Phones. Πυκνότητα 260 ppi, μεσαία πυκνότητα, και έχουμε ρυθμό ανανέωση 120 Hz. Καλό είναι αυτό, ο ρυθμός ανανέωση 120 Hz, γιατί συνήθως σε τόσο φθηνά κινητάκια δεν βάζουν μέχρι 90, ας πούμε, 60-90. Οθόνη Dragon Trail και Corning Gorilla Glass 5, πολλαπλής σαφής. Στον επεξεργαστή τώρα φοράει το MediaTek MT8768. Εντάξει, είναι ένας από τους φθηνούς επεξεργαστές της MediaTek.
Είναι παλιός, αλλά εντάξει, είναι ίσα για να μπορείς να λειτουργείς το κινητό και να κάνεις τη δουλειά σου. Μπορεί να κάνει και άλλα πραγματάκια, αλλά εντάξει, λίγο αργά, είναι αργός. Αποτελείται από 4 Cortex A53 στα 2,3 GHz και 4 Cortex A53 στα 1,8 GHz ο MT8768 που φοράει, οκταπύρινος στα 12 νανόμετρα. Φυσικά άμα είχε G99 θα μιλάγαμε για 6 νανόμετρα και κάτω. Συχνότητα χρονισμού 2,3 GHz και 64 bits. GPU, κάρτα γραφικών PowerVR GE8300. Η RAM είναι στα 4, η μνήμη RAM είναι στα 4 GB με βοήθεια βέβαια από τη ROM συν 6 συν 8 GB που παίρνει από τη ROM αν το ενεργοποιήσουμε στο τηλέφωνο μας μέσα. Τύπος RAM είναι LPDDR4H με χωρητικότητα μνήμη ROM στα 64 GB. Εντάξει, αυτό περιμένουμε για την ανάλογη τιμή. Φυσικά όλα αυτά που λέμε είναι για να κάνουμε τη δουλειά μας, παιδιά, το ξαναείπαμε σε κάποια φάση που μας έχει σπάσει το καλό μας τηλέφωνο, έχει χαλάσει, δεν έχουμε χρήματα να πάρουμε αυτό που θέλουμε και δεν μπορούμε να μείνουμε χωρίς κινητό. Είναι μια λύση για αυτές τις περιπτώσεις. Υποδοχή έχει για SD και δεύτερη SIM. Δακτυλικό αποτύπωμα, ναι, κανονικά. Και πάμε λίγο να δούμε αισθητήρες. Δακτυλικό αποτύπωμα, εγκύτητα, φωτισμός περιβάλλοντος, εξίδα, γυροσκόπιο, βάθος, γεωμαγνητικός, μαγνητόμετρο, βηματόμετρο. Ναι, είναι κάποια αυτά που έχει, θα τα δείξουμε στην πορεία από τα tools. Και τώρα να πάμε λίγο στην κάμερα που έχει το Fossibot F105. Είπαμε ότι έχει τη main εδώ πέρα και έχει και μια selfie εδώ πέρα. Οι άλλες δύο αυτές εδώ πέρα είναι για διακοσμητικούς λόγους. Άλλοι που έχουν ανοίξει το κινητό μέσα έχουν δει ότι δεν υπάρχει κάμερα σε αυτά εδώ τα δύο σημεία από πίσω. Και φυσικό είναι γιατί δεν αναγράφεται πουθενά, αναγράφουν μόνο για τη main κάμερα. Οπότε έχουμε τη main κάμερα η οποία είναι στα 13 MP εδώ πέρα με αισθητήρα Hynix HI 1333 τύπος CMOS, διάφραγμα f-stop 2,2. Λοιπόν, εδώ διαθέτει το προβολάκι μας, το φακό μας στην ουσία, το flash. Πάμε στην selfie εδώ μπροστά που λέει ανάλυση 5 MP και αισθητήρας Hynix HI 556 με f-stop 2,4. Δεν λέει πολλές λεπτομέρειες εδώ πέρα. Εντάξει, θα δούμε και στην πορεία πώς μπορεί να βγάλει. Λοιπόν, να το δείξουμε τώρα και λίγο στην πράξη και να αναφέρουμε ότι αυτό έρχεται με Android 14. Αυτό είναι ένα καλό. Βέβαια θα πούμε τα αρνητικά του, που είναι πολλά τα αρνητικά του. Εντάξει, πέραν το ότι είναι πολύ αδύναμο σαν κινητό, πέρα από τις κάμερες που είπαμε ότι εντάξει, τι να κάνεις με μία main κάμερα και αυτή ό,τι να είναι, δεν μπορείς να κάνεις και πολλά πράγματα. Λοιπόν, να πάμε λίγο εδώ πέρα να δείξουμε σχετικά με το τηλέφωνο που λέει. Όνομα συσκευής F105, μοντέλο F105, memory storage λέει 4. Εδώ εμείς έχουμε ενεργοποιήσει στη μνήμη, άμα πάτε ενεργοποιείτε και τα συν 8 που τραβάει από την μνήμη ROM. 64 GB η μνήμη ROM στο σύνολο, 720x1600 όπως είπαμε, 6,74 ίντσες. Εδώ είναι το καλό του που δεν αναφέραμε, η μπαταρία που είναι στα 10-300 mAh. Πραγματικά έχει μια πολύ γερή μπαταρία. Εγώ το άνοιξα χθες που το παρέλαβα, ήταν στο 94% η μπαταρία. Του κατέβασα παιχνίδια, το τσέκαρα, το κοίταξα, μπήκα YouTube, όλα έκανα, το ταλαιπώρησα και είναι ακόμα την επόμενη μέρα στο 85%. Πραγματικά είναι πολύ καλή η μπαταρία του. Ένα από τα συν που συνήθως έχουν τα πιο πολλά rugged phones. Εδώ πέρα
Android 14 λέει η έκδοση Android. Άμα το δείτε, Android 14. Android 14. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω και λίγο τι γίνεται εδώ πέρα. Για να συνδεθούμε δηλαδή στο ίντερνετ, πατάμε YouTube. Εντάξει, φορτώνει, αναλόγως βέβαια και την συνδεσιμότητα που έχουμε, αν το ίντερνετ μας είναι γρήγορο. Αλλά εντάξει, υπάρχουν και πολύ πιο γρήγορα που έχουμε δείξει. Τώρα αν βάλουμε ας πούμε Amdex Ελλάς Studios, να δούμε ένα βιντεάκι, να ακούσετε λίγο και τον ήχο. Λοιπόν, ο ήχος το ηχιάκι του είναι από εδώ, αυτό. Έχει μια σιτούλα μέσα. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εδώ. Εδώ αν βάλουμε την ποιότητα, την ανεβάσουμε. Πόσο μπορεί να ανεβάσουμε? Μέχρι 1080 λοιπόν μας επιτρέπει. Καλά και το βιντεάκι είναι 1080 που βλέπουμε τώρα. Εντάξει, η οθονούλα του δεν είναι άσχημη. Είναι αρκετά καλή για HD+, και όχι Full HD+. Εδώ ο ήχος δεν με ενθουσιάζει. Δεν με ενθουσιάζει και μάλιστα αν βάλουμε κάποιο κομμάτι είναι λίγο τσιριχτός, είναι λίγο σαν να αλλοιώνεται. Λοιπόν, ναι, κάκης της ποιότητας ήχος, εντάξει, αλλά είναι για να κάνεις τη δουλειά σου και αυτός. Σε αυτό το σημείο να δείξω εδώ πέρα το tool bag, το οποίο έχουμε flashlight εδώ, κλασικά flashlight. Έχουμε το warning, το οποίο είναι το flash warning εδώ, ακούγεται η σιρήνα, και το screen. Αυτά τα κλασικά τα έχουν τα πιο πολλά έτσι rugged κινητά στα tools. Combust, πηξίδα, ωραία πηξιδούλα. Δεν βλέπω να χρειάζεται χρειάζεται καλυμπράρισμα και αυτό. Κάνεις ένα έτσι, ένα έτσι, ένα έτσι, και υποτίθεται ότι ή έτσι το κάνεις. Τέλος πάντων, μάλλον δεν το κάνω καλά εγώ τώρα. Θέλω λίγο χώρο. Sound meter εδώ πέρα, τα decibel, μετράει τα decibel, πολύ καλό. Εδώ αυτό μετράει το ύψος, προφανώς κάτι magnifier εδώ. Το magnifier τώρα εδώ πέρα με αυτή την κάμερα τι να κάνει? Δεν μπορεί να κάνει και πολλά πράγματα. Τέλος πάντων, και στο σκοτάδι έχει διάφορα έτσι tools για να μετράς τα βήματα εδώ πέρα. Λοιπόν, τα βασικά. Εγώ βλέπω εδώ πέρα ότι έχει ραδιόφωνο, αλλά λέει για να ξεκινήσετε να ακούτε μουσική συνδέστε τα ακουστικά, οπότε δεν σε αφήνει να μπεις ούτε μέσα αν δεν συνδέσεις τα ακουστικά, ενώ συνήθως άλλα σε αφήνουν να μπεις μέσα στην εφαρμογή του ραδιόφωνου, αλλά δεν ξεκινάει το ραδιόφωνο, το play, αν δεν συνδέσεις τα ακουστικά. Να δείξουμε τώρα πως τρέχει ένα παιχνιδάκι, ας πούμε, το Need for Speed. Εντάξει, υπάρχουν και με μεγαλύτερες απαιτήσεις παιχνίδια, αλλά και αυτό εντάξει, θέλει κάποιες απαιτήσεις καλές, έχει. Οπότε να δούμε τι μπορεί να κάνει ο MediaTek που φοράει.
Είναι πραγματικά ρε παιδί μου και αυτό το παιχνίδι πολύ άργο, δηλαδή 10 ώρες το tutorial, 10 ώρες το... Ναι, τώρα εντάξει, θα μας τρελάνει στα tutorial. Το έχουμε ξεκινήσει από χθες και ακόμα tutorial έχει. Τέλος πάντων, επειδή δεν το βλέπω τώρα, εδώ θα μας τρελάνει αυτό το παιχνίδι στα tutorial. Αυτό είναι. Ο ήχος του, από ό,τι καταλάβατε, εντάξει, δεν ήταν και τόσο συμπαθής, να το πούμε έτσι. Σε ζαλίζει μερικές φορές, άμα το έχεις πολύ δυνατά στο τέρμα. Γενικά όμως στην αντοχή τώρα μένει να δούμε τι θα γίνει, γιατί εντάξει, όλα κρίνονται σε αυτά τα τηλέφωνα, είπαμε, από την αντοχή και ειδικά στα πιο οικονομικά. Η ιστορία έχει δείξει ότι τα πιο οικονομικά συνήθως έχουν αντέξει πιο πολύ από ότι κάποια άλλα τα οποία είναι πιο ακριβά. Τώρα δεν λέω για συγκεκριμένα για αυτά που έχουμε εδώ, αλλά τουλάχιστον αυτό έχω παρατηρήσει. Όχι πάντα, δεν είναι ο κανόνας, αλλά λέμε. Λοιπόν, αν δεν θέλετε να πάτε σε κάτι σαν αυτό που είναι τόσο πιο οικονομικό, θέλετε κάτι με λίγο πιο δυνατό επεξεργαστή, πάτε σε αυτό που έχει τον Helio G96, είναι κοντά στον G99, το Ulefone, το Armor, πραγματικά πολύ γρήγορο κινητάκι σε σύγκριση με αυτό. Εγώ αυτό χρησιμοποιώ για main, αυτό το πήρα σε περίπτωση που το main κινητό χαλάσει, γιατί λόγω δουλειάς εγώ συνήθως εμένα μπορεί να πάθουν κάποια ζημιά, κάτι να χαλάσουν λόγω της βαριάς δουλειάς. Να έχω ένα backup, γιατί τα πιο μεγάλα συνήθως αυτά δεν μπορώ να τα κουβαλήσω ούτε να τα χρησιμοποιήσω. Τώρα πού να το πάρω αυτό εδώ πέρα, κοίτα πράγμα. Ορίστε. Γίνεται. Αυτό είναι 500 γραμμάρια, 600. Λοιπόν, αυτό είναι 375, εντάξει. Άλλη κατάσταση. Αυτό είναι το βιντεάκι μας λοιπόν για το Fossibot, το F105. Είναι μια οικονομική λύση. Μπορείτε να το βρείτε σε τιμή από 86 ευρώ, αναλόγως ποιο site θα το αγοράσετε και ποια στιγμή, τι προσφορά έχει, μέχρι 140 ευρώ εκεί περίπου. Αλλά προς το παρόν, τουλάχιστον εμείς το βρήκαμε από 86 μέχρι 100 ευρώ σε κάποια site. Αν το ψάξετε καλά θα το βρείτε και εσείς να το παραγγείλετε. Τώρα τη Fossibot σαν εταιρεία πρώτη φορά την χρησιμοποιούμε. Δεν ξέρουμε άλλες λεπτομέρειες να σας πούμε περί ανθεκτικότητας, περί οτιδήποτε άλλο. Ελπίζουμε να βγει καλή. Εδώ πέρα βάζουμε το πενάκι που έχει για να βγάλουμε την SD card. Σαν εμφάνιση να πούμε ότι είναι πολύ καλό. Το στήσιμό του, η υφή του, το υλικό του κατασκευής, όλο εδώ πέρα είναι σαν λάστιχο, έτσι, αλλά καλής ποιότητας, έτσι, καουτσούκ καλής ποιότητας, γύρω γύρω, μονωμένο. Πιστεύουμε ότι θα είναι ανθεκτικό, παρόλο που είναι ένα οικονομικό κινητό και όχι τόσο δυνατό όσο κάποια άλλα.
Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, αφήστε ένα like, κάντε ένα subscribe αν δεν έχετε κάνει ήδη. Αφήστε ένα σχόλιο, ερωτήσεις τέτοια, να απαντήσουμε ό,τι μπορούμε. Και μέχρι το επόμενο μας βίντεο να είστε πάντα καλά από Ampex Ελλάς Studios. Να έχουμε καλό χειμώνα και γεια σας.